Τον καταδιώκει ο Βασιλόγιαννης, κρατάει ο Μπρίτο, έχασε. Μπάγκα, πιέζει ο Αυγενικού, κερδίζει, Φερφελή. Πιέζει Λαμία ψηλά. Αυγενικού κερδίζει από τον Μπρίτο. Σέντρα ούτε τώρα. Πήγε, αλλά είναι ανεκτικός ο Αριστομένης Κουτσιάφτης, ο ρέφερ του μάτς, Αυγενικού. Γύρω αντίπαλος για τον νεαρό αμυντικό του Ατρόμητου. Έβαλε την μπάλα ωραία μπροστά ο Αυγενικού που κάνει ένα πολύ καλό παιχνίδι. Πέρα από τον γκολπιν. Τζόκιτς. Πέρασε ωραία από τον Ούμπιδες και με τη βοήθεια της τύχης, με τα φάλτσα που πήρε μπάλα. Δεν συνεννοήθηκε καλά με τον Ούμπιδες. Ποιος θα κάνει φάουλ συνέχεια. Πάνω στον κορυφαίο της Λαμίας έχουν εντύπωση στο πρώτο ημίχρονο τον Αυγενικού. Πολλή δουλειά στη μεσαία γραμμή. Απόλυτα ικανοποιημένος από την απόδοση. Να δούμε τη φάση. Ένα σούτ από τον Αυγενικού, η μπάλα έξω. Στο 48 η ευκαιρία για την Λαμία. Με τον άνθρωπο ο οποίος σοφάρισε το πολύ γρήγορο γκολ που πέτυχε ο Ντάουντα. Εδώ και παραλαμβάνω κορυφαίος του γηπέδου. Του πέρασε και κέρδισε το φάουλ. Αυγενικού στον άξονα της μεσαίας γραμμής, ως δεύτερος ανασταλτικός σκάφ, δηλαδή για να καλύπτει. Ήταν δανεικός σε ομάδες φουτμπολί και επέστρεψε το καλοκαίρι, γράφοντας τριετές συμβόλαιο συνεργασίας με τον Ατρόμητο. Ξανά στον αγωνιστικό χώρο στο Κροσόπολο. Έχουμε αλλαγή στην αντικατάσταση του Ούμπιτες, θα παραμείνει τελικά ο αρχηγός πλέον του Ατρόμητου, θα περάσει εκτός ο Τόνσο για να... Άγκα, πίεσε. Αυγενικού της Λαμίας. Ο Μάκρινο Πίτκας, Αυγενικού, ωραία ανάμεσα στον Μπάγκα και τον Κυριακή θα κερδίσει φάουλ. Κίδης. Το ωραίο Αυγενικού, πέρασε από τον Ούμπιδες. Καταπληκτικός ο Αυγενικού, έχει χώρο για το σουτ, δεν το έκανε. Αυγενικού, πιέζει ο Λιμιός τον Μπουλούλη. Πίσω για τον Βαλιό. Για τον Πίτκα, ο οποίος προσέχει πάρα πολύ. Λιγότερες πρωτοβουλίες από τον Βασιλόγιαννη στο δεύτερο. Είναι την ΑΕΚ εδώ. Αίτητη πέρασε η Λαμία. Βαλιός. Χώρο Μπουλούλης. Ατσαρούχας. Γύρισε ο Βασιλείου, χωρίς συνέχεια όμως. Αυτός ο οποίος έβγαλε τη σέντρα στο Λεταλέκ για τον γκολ στην Μαστόπουλο στον Ολυμπιακό. Όλοι αυτοί από τα σπλάχνα του Πανιωνίου. Πάσα για τον Φιτανίδη. Παπάζογλου, λάθος του Σάμαρη και η πάσα του Αυγενικού για την κίνηση του Ήλιτς. Πέρασε ωραία στην περιοχή. Με δεύτερη προσπάθεια ο Ήλιτς ανοίγει το σκορ. Τον σταμάτησε ο Ρομπέρτο, αλλά σε δεύτερο χρόνο στο 11-01. Τρίτη ομάδα Παζιάννενα που προηγείται το Ολυμπιακό στο Καραϊσκάκης. Πήρε ωραία πάσα. Παίζει στο κέντρο της άμυνας, πήγε στον ασταλτικό σχαφ. Σέντρα μέσα στην περιοχή, τακουνάκι, ευκαιρία για τη Λαμία. Κι άλλο δοκάρι, ξανά στο δοκάρι μπάλα και στα δίχτυα. 1-1. Άμεση απάντηση από τον Αυγενικού, ο οποίος έστειλε την μπάλα στα δίχτυα σε μια φάση παρόμοια με αυτή με την οποία σκόραρε στο ξεκίνημα του μάτς ο Ατρόμητος. Και πάλι μια φάση διαρκείας μέσα στην περιοχή των φιλοξενούμενων. Τελείωσε τη φάση ο Αυγενικού. Ένα εντυπωσιακό ξεκίνημα στο μάτς με τον έναν εκ των δύο ασφαλτικών χαφ να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Δείτε ξανά. Εδώ το τακουνάκι, δεν φαίνεται να υπάρχει offside. Με δεύτερη προσπάθεια Αυγενικού, αφού πρώτα έχει στείλει την μπάλα στο δοκάρι, θα νικήσει τον Παπαδόπουλο. Ξανά εδώ, η προσπάθεια από τη σέντρα του Τζόκιτς. Η διπλή προσπάθεια από τον Αυγενικού, η μπάλα στα δίχτυα. Κονομό άφησε την άμυνα, εδώ στην μπάλα στον Καραμάνο, αυτός την έχασε από τον Φουκαράκη. Ο Αυγενικού βγάζει πολύ ωραία την μπάλα, ο Μάνος φεύγει. Ανοίγεται ο Βασιλόγιαννης, αλλά είναι δύσκολο για τον Αυγενικού να τον δει εκεί. Είναι πολύ μεγάλη απόσταση. Θα προτιμήσει τον Σπυρόπουλο από μακριά. Το σουτ Σπυρόπουλο είναι καλό, καταπληκτικό γκολ. Απίθανο γκολ. Αυγενικού κουβαλά την μπάλα. Θα σουτάρει και όλα ο Παπαδόπουλος θα βγάλει την μπάλα κόρνερ. Το γκολ όμως ήρθε από τους κριτικούς. Χάρη στην καταπληκτική εκτέλεση φάουλ του Αυγενικού, ο οποίος σκόραρε στον ντεμπούτο του το 41ο λεπτό.
τραβηγμένο και αυτό. Η μπάλα περνά από όλους. Out. Κόρνερ. Υπάρχει επαφή επιτεχτή του Αστέρα προφανώς. Ομολογώ πως δεν την αντιλήφθηκα. Πολλά κορμιά στα όρια της περιοχής του Γιακουμί. Στο πέναλτι η μπάλα, μεγάλη ευκαιρία, 0-1. Ο Αντρέ Ρόσα, ο Βραζιλιάνος μέσο αμυντικός, λύνει τον... Καλοτραβηγμένο από τον Αυγενικού, η μπάλα περνά παράλληλα. Out. Υπήρξαν εδώ... Η κριτική τελικά κατάφερε να ανοίξουν το σκορ στο 31ο λεπτό. Μετά από κόνερ του Αυγενικού, ο Τσιμογιάννης έπιασε την κεφαλιά κάνοντας το 0. Με το γήπεδο του αγώνα, η εκτέλεση δυνατή, η κεφαλιά, απόκρουση με τα πόδια στην κεφαλιά. Τώρα εκτελεί προς το δεύτερο δοκάρι, η μπάλα πάει στα δίκτυα και έχουμε το 1-0 με το προηγούμενο κόρνερ που απέφεραν τις ευκαιρίες του Ρότσα, υλοποιεί πλήρως αυτό που ζητάει ο προπονητής του. Η μπάλα πέρασε, η κεφαλιά, ίσως να έχουμε αυτό το γκολ γιατί ο Βαγιώτα, αλλά θα εκτελεστεί όχι με κοντινή πάσα. Προς το δεύτερο δοκάρι Αναστασιάδης θέλει να κάνει την κεφαλιά. Και ο Βαγιός εκτελεί στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά, δεν έφτασε η μπάλα στον Κοτσόνη.